Καλησπέρα φιλαράκια μου. Όπως είπαμε, θα ανεβάσουμε απόψε το βίντεο αυτό με αυτό που ζήσαμε. Ξέρεις, ακόμα είμαστε συγκλονισμένοι. Είναι καταστάσεις οι οποίες τις ζούμε κάποια χρόνια τώρα, αλλά όσες φορές και να τις δούμε, δεν μπορούμε να τις χωνέψουμε, ρε φίλε. Έχουμε πάει λοιπόν σε ένα φιλικό ζευγάρι που έχει ο πατέρας επικοινωνία με το παιδί. Εγώ είμαι θεατής λοιπόν μιας τραγικής κατάστασης στην οποία εμφανίζεται η μητέρα στον παιδότοπο, να πούμε. Στον παιδότοπο, που έχει υποχρεωτική επικοινωνία, γιατί δυστυχώς ο άνθρωπος κατηγορείται για ψευδή ασέλγεια, όπως και άλλοι πατεράδες που μιλήσαμε, και με συγχωρείτε, απλά είμαι λίγο ακόμα, είναι περιστατικά που όσες φορές και να τα δεις δεν μπορείς να τα χωνέψεις. Μπαίνει λοιπόν, κάνει είσοδο, μια θεαματική είσοδο η μητέρα μέσα στον παιδότοπο, μια αρκετά θεαματική είσοδο, και κρατώντας το παιδί κυριολεκτικά σαν βαλίτσα, τραβώντας το παιδί μπροστά μας, και δεν με πειράζει να βγει η κυρία, τα στοιχεία μου εγώ τα έθεσα στην αστυνομία, γιατί καταγράφηκε το συμβάν, θα πούμε στην πορεία γιατί. Να βγει η κυρία να μου κάνει μήνυση, δεν έχω κανένα πρόβλημα, και σε μένα και στη σύντροφό μου. Εμείς πήγαμε με τις φάτσες μας και τα στοιχεία μας. Λοιπόν, η κοπέλα λοιπόν αυτή τραβάει το παιδί, το βάζει μες στον παιδότοπο. Σε κάποια φάση σηκώνει το πατέρας, πάει να μιλήσει στο παιδί. Μπαίνουμε μέσα μαζί για να υπάρχω και εγώ σαν μάρτυρας. Αυτή, από ό,τι καταλάβαμε, είχε ένα μάρτυρα εκεί. Και γίνεται το εξής περιστατικό. Πλησιάζει το παιδί τον πατέρα, του λέει 9 χρονών. Πλησιάζει το παιδί τον πατέρα, του λέει μπαμπά μου, του χαμογελάει, και ξαφνικά ακούγεται από πίσω ένα επ. Με το επ το παιδί είναι λες και του πάτησε σε ένα κουμπί, με το που άκουσε τη μάνα του, και γυρνάει στον πατέρα και του γυρνάει μια σφαλιάρα μπροστά μας και μια κλωτσιά και του λέει μαλάκα. Και τον χτύπαγε. Λοιπόν, και μούτζωνε εμάς απ' έξω. Μούτζωνε εμάς, τη μητριά, δηλαδή ουσιαστικά, εντάξει, εμάς το παιδί δεν μας ξέρει, πρώτη φορά μας είδε σήμερα. Μια μητριά που λάτρευε μέχρι πριν 3 μήνες και την είχε ψηλά. Στη θέα αυτού του πράγματος λοιπόν, αυτού του θεάματος, αυτού του δημιουργήματος της κυρίας κατά εισαγωγικά αυτινής, μητέρας και μητέρας δυστυχώς, και βλέποντας τα σχόλια τις τελευταίες μέρες, αυτά τα γελία σχόλια που έχετε κάνει κάποιες, γιατί είναι γελία τα σχόλια, και να μου κάνετε μήνυση, σας προκαλώ, αλλά σας προκαλώ πρώτα, πριν μου κάνετε μήνυση, ακόμα και μετά από τη μήνυση που θα μου κάνετε, να πάμε σε ένα ψυχίατρο να σας εξετάσει και να με εξετάσει, πρωτίστως σε μένα. Προκαλώ λοιπόν όλες αυτές που μου κάνανε σχόλια αυτές τις μέρες, και σε μένα και στη σύντροφό μου, και δεχτήκαμε επίθεση ανοιχτά πλέον, έτσι, στο προφίλ μου, στο προφίλ της. Σας προκαλώ την επόμενη φορά που θα γίνει ένα τέτοιο περιστατικό, συμφωνημένο με όλους μας, έτσι, να παρευρεθούμε, και Θεού επιτρέποντος και καιρού επιτρέποντος και υποχρεώσεων επιτρέποντος, να είστε παρόν για να δείτε αυτές τις μανούλες, πραγματικά αυτά τα γελία τα πλάσματα, που κυριολεκτικά αυτά τα γελία τα πλάσματα που έχει βάλει το πόδι στο λαιμό του παιδιού, μεταφορικά, γιατί κάποιοι παρεξηγούνται, πατάει το παιδί και το πνίγει με τη συμπεριφορά αυτή. Αλλά αυτό το παιδί μεγαλώνοντας θα γίνει τίγρη, και ξέρουμε όλοι ότι όταν παίρνεις το πόδι από το λαιμό της τίγρης τι γίνεται. Δεν ξέρω αν θέλει να προσθέσει κάτι σύντροφός μου για να κλείσουμε αυτό το βίντεο, γιατί είναι πραγματικά, ακόμα δεν έχω συνειδητοποιήσει τι έχει γίνει, παρόλο που έχουν περάσει 2 ώρες. Δεν έχουμε συνειδητοποιήσει πάλι για άλλη μία φορά τι έχει γίνει. Εγώ καθόμουνα και έβλεπα μία μαμά να κάθεται στην καρέκλα με το κινητό, ένα παιδάκι, σας το ξαναλέω, 9 χρονών, με πρόβλημα
Να πούμε τι πρόβλημα έχει το ομιλίας. Με δέπη. Οι περισσότεροι ξέρουν τι είναι το δέπη. Με μια μαμά που 4 χρόνια με γνωμάτευση δεν έχει πάει το παιδί της για εργοθεραπεία και λογοθεραπεία. Ένα παιδάκι που είναι 9 χρονών και το πηγαίνει η μαμά στον παιδότοπο. Ένα παιδάκι δυστυχώς με μια συμπεριφορά 5χρονου, 6χρονου. Στον παιδότοπο, έτσι, που δεν είναι ηλικία του. Γιατί δυστυχώς από την κακοποίηση που έχει δεχτεί από τη μητέρα να πει τα πράγματα που λέει στον πατέρα, ο νους του παιδιού έχει μπερδευτεί, το μυαλό του έχει μπερδευτεί, το πρόβλημά του, εφόσον δεν έχει βοηθηθεί, έχει μεγαλώσει και... Με μια συμπεριφορά, εγώ πραγματικά ήμουν απ' έξω, έκλαιγα. Έβλεπα ένα παιδί να χτυπάει τον μπαμπά, να το χτυπάει. Μια μαμά να το παίζει. Όχι, μη, δεν είναι σωστό αυτό που κάνεις. Και μια εβδομάδα πριν να τον έχει κάνει τον μπαμπά ρεζίλι μες στον παιδότοπο. Ναι, και σήμερα. Ο μπαμπάς είναι ο κακός, ο μπαμπάς έχει ασελγίσει στο παιδί και το παιδί δεν θέλει να τον βλέπει. Εγώ το φέρω στον παιδότοπο, αλλά το παιδί μου δεν θέλει. Έτσι, ένα παιδί 8 χρονών που δεν έχει συναίσθηση πραγματικά του τι κάνει. Και δεν φταίει το παιδί. Έχασε το δικαστήριο της παιδικής ασέλγειας. Έτσι, ήταν λογικό. Έχει φτάσει όμως σε σημείο, από εκεί που η σχέση του μπαμπά με το παιδί του ήταν τέλεια, να χτυπάει τον μπαμπά του. Σας προκαλώ. Και να το παίζει καλή μανούλα μέσα στον παιδότοπο και να λέει στον μπαμπά, γιατί έφερες τη γυναίκα σου εδώ, σηκώνομαι και φεύγω. Και έφυγε μισή ώρα πριν από την επικοινωνία, πριν λήξει η επικοινωνία του πατέρα μου του παιδιού. Και εννοείται ότι έγινε και καταγραφή. Και εννοείται ότι έγινε καταγραφή και μήνυση, εννοείται ότι μπήκα μάρτυρας με τα στοιχεία μου και εννοείται ότι προκαλώ για άλλη μια φορά όλες εσάς που τον τρέχετε για τη διατροφή. Και καλά κάνετε, γιατί έτσι νομίζετε ότι είναι και ο νόμος, δεν πειράζει. Σωστό, έτσι είναι ο νόμος. Σας προκαλώ να έρθετε απλά σαν θεατές την επόμενη φορά που θα συμβεί κάτι τέτοιο. Από εμάς πραγματικά καλή νύχτα προς το παρόν. Θα είμαστε εκεί όπου χρειάζεται και θα βλέπουμε. Καλή νύχτα. Καλό βράδυ.